ίσως και να είναι το πιο συχαμερό πράγμα που κάνουν οι γυναίκες. Και δεν είναι άλλο από το να έχουν περίοδο. Ανθρωπολόγοι, όπως η Mary Douglas, έχουν ερευνήσει το φαινόμενο της περίοδου από κοινωνική και πολιτισμική πλευρά. Για πολλά χρόνια η περίοδος έχει θεωρηθεί κάτι βρώμικο, μυαρό, κάτι για το οποίο δεν πρέπει να συζητάμε γιατί προκαλεί κακό στην κοινωνία. Αυτή η αντίληψη ότι η περίοδος είναι κάτι κακό και μυστικιστικό για το οποίο δεν πρέπει να συζητάμε είναι περισσότερο μια δυτική οπτική της περίοδου και του πώς την νοηματοδοτεί και δεν είναι κάτι το οποίο ισχύει καθολικά. Τι σημαίνει αυτό? Κοινωνίες αντιμετωπίζουν την περίοδο ως μια μορφή ιερότητας και ότι πρέπει να προστατεύεται. Σε αντίθεση με τη Δύση, όπου η περίοδος αντιμετωπίζεται περισσότερο ως κάτι το οποίο δεν πρέπει να αναφέρουμε ή ως μια δυναμία του γυναικείου σώματος, με σκοπό όχι μόνο τον έλεγχο αλλά και την απομόνωση των γυναικών από τον υπόλοιπο κοινωνικό περίγυρο. Αλλά φυσικά και από θέσεις εξουσίας ή ιεραντικές θέσεις. Είναι περισσότερο κάτι το οποίο έχει στιγματιστεί τόσο πολύ ανά τους αιώνες, το οποίο ακόμα και σήμερα φοβόμαστε να το πούμε με το όνομά του. Γιατί θα ακούσεις τα πάντα να λέει ένας άνθρωπος, εκτός από τη φράση «Αυτή η γυναίκα έχει περίοδο» και είναι OK. Είμαι η Λούντα, είμαι ανθρωπολόγος και εδώ πέρα εξετάζουμε ζητήματα φύλου, κοινωνίας και της ιστορίας των γυναικών. Εάν αυτό είναι το vibe σου, ακολούθησέ με για περισσότερα τέτοια βίντεο.